Για πες μου τώρα, με ποιους είσαι εδώ πέρα που... Εδώ φέτος έχουμε πολύ έξυπνο πρόγραμμα και πιάνουμε όλη την γκάμα, όλη την ψαλίδα του ελληνικού τραγουδιού. Μην ξεχνάμε ότι είσαι και ένας από τους καλύτερους λαϊκούς τραγουδιστές και θα πρέπει να το πω, διασκεδάζεις απίστευτα τον κόσμο. Σε ευχαριστώ πολύ, Ειρήνη μου, να είσαι καλά, αγάπη μου. Το τι λουλούδι πέφτει, θα το δούμε και κάτω μετά, εντάξει, δεν χρειάζεται να το πούμε αυτό, είναι απίστευτη αυτή. Αλήθεια, πώς νιώθεις... Τώρα τέτοια πολλά γιατί κοκκινίζω. Όχι εδώ. Πώς νιώθεις, αλήθεια, εκείνη τη στιγμή? Εκείνη τη στιγμή είμαι στον αέρα, πετάω, δεν πατάω στο έδαφος. Όταν βγαίνω στην πίστα εγώ γενικά είμαι αλλού. Ναι. Γεια σου. Δεν είμαι στο μαγαζί πλέον, φεύγω. Έχεις φύγει που Ναι, φεύγω. Είμαι με το κοινό, το μυαλό μου είναι πλέον στον κόσμο. Είμαι πολύ επαγγελματίας σε αυτό. Το ξέρεις, Εκείνη τη στιγμή ο εαυτός μου καθόλου. Ναι, και δεν είναι τυχαίο, δεν είναι τυχαίο που είσαι σε αυτό το τραγούδι. Στη θάλασσα των τραγουδιών και προσπαθώ να περάσει καλά ο κόσμος που είναι από κάτω, προσπαθώ να μαντέψω τι θέλουν για να τους πω. Παντεύεις καλά όμως, να πω την αλήθεια. Ίσως γι' αυτό έχω επιτυχία, γιατί πολλοί τραγουδιστές κάνουν λάθος, γιατί εδώ ο κόσμος έρχεται να διασκεδάσει. Δεν είναι όπως το Μέγαρο Μουσικής, ας πούμε, που λέμε είσαι μια συναυλία στο Ηρώδειο και να λέμε ήρθαμε να δεις τον τάδε και θα κάτσεις να τον δεις ό,τι και να σου πει. Εδώ έρχεσαι για να διασκεδάσεις κιόλας. Και ναι μεν να δεις τον Κόλια, αλλά και να διασκεδάσεις. Άρα πρέπει να σε κάνουν να περάσει καλά. Ναι, αλλά μην ξεχνάμε... Δεν πρέπει δηλαδή ο τραγουδιστής να τραγουδάει για πάρτι του, που κάνουν πολλοί. Θα πω το τραγουδί για πάρτι μου. Όχι, τραγουδάς για αυτόν που είναι από κάτω. Μην ξεχνάς ότι έχεις και μια καταπληκτική φωνή και είναι και αυτός ο λόγος, έτσι. Εντάξει, τώρα αυτό δεν θέλω να περιγραφώ. Με κάνεις και κοκκινίζω τώρα. Δεν θέλω. Λοιπόν, μη λες άλλα για μένα. Έλεγα θα σβήσω το όνομα σου, έλεγα θα φύγω μακριά σου, τίποτα δεν έγινε από αυτό, μόνο εσύ υπάρχεις τελικά. Δεν κατάφερα να αλλάξω ουρανό, ούτε και να πάψω να πω. Όλα εσένα μου θυμίζουνε, όπου πάω είσαι εσύ. Στη ζωή μου ό,τι και να κάνω είσαι εσύ. Έλεγα θα αφήσω το όνομα σου, έλεγα θα φύγω. Τίποτα δεν έγινε από αυτά, τίποτα δεν έγινε από αυτά. Έλεγα μπροστά σε ξεπεράσω, κι άλλη αγκαλιά να σε ξεχάσω. Μόνο εσύ υπάρχεις τελικά, μόνο εσύ υπάρχεις τελικά. Σ' αγαπώ, ποτέ δεν έπαψα να σε θυμάμαι και τις νύχτες δεν κοιμάμαι, τώρα διαβάζω. Τόσο σ' αγαπώ, ποτέ δεν έφυγες απ' την καρδιά μου, ποτέ κι απ' τα όνειρά μου, πάντα είσαι εδώ. Πες μου ένα ψέμα για μένα, είσαι ουρανός. Πες πως θα γυρίσεις στη ζωή μου σαν το φως. Έστω ότι σου λείπω κι ανήκω σε ό,τι αγαπώ. Έμαθα κοντά σου, μακριά σου, για μένα. Δεν μπορεί να μη σου λείπω,
όσο παίρνει και νύχτα. Είσαι κάτι που σκοτώνει, έρωτας που δεν πληγώνει, τελειώνω να σταθώνει, άνθρωπος το μαμοκυλιάνει. Ηλιόπουλος, πάμε. Όταν βλέπουμε να έχουμε σε αυτό. Να πούμε για τη δουλειά, να πούμε ότι λοιπόν προηγουμένως πετύχαμε κάτι πολύ έξυπνο. Πιάσαμε όλη την ψαλίδα του τραγουδιού, τη βεντάλια, γιατί έχουμε τον ντους, ο οποίος είναι στο μοντέρνο, στο hip hop, στο rave, στο R&B κτλ. Και έχουμε και τον Σώτη το Βολάνη που είναι στο ερωτικό λαϊκό, μπορούμε να πούμε. Και έχουμε και εμένα που είμαι στο παριλαϊκό. Τα έχετε πιάσει όλα, όλα τα σημεία. Τα έχουμε πιάσει όλα τα σημεία. Και αυτό είναι, πιστεύω, και η επιτυχία μας. Ναι, όντως. Και το σουξέ του μαγαζιού, γι' αυτό και πάμε καλά. Και γι' αυτό είχαμε 2 μέρες μετά μας ζήτησε ο κόσμος, βάλαμε και την Κυριακή, μετά μας ζήτησε ο κόσμος, βάλαμε και τη Δευτέρα. Και τη Δευτέρα, φαντάσου, τι άλλο θα δούμε. Μια χαρά, είναι πολύ ευχάριστο αυτό. Να το κάνουμε 7 στα 7 όπως ήταν παλιά. Ναι, μακάρι σας το εύχομαι, γιατί μην ξεχνάμε ότι διανύουμε μια από τις πιο δύσκολες εποχές. Υπάρχει οικονομική κρίση, έχει τσακίσει σχεδόν όλα τα νυχτερινά μαγαζιά και είναι πάρα πολύ ευχάριστο που πάτε εσείς καλά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Εντάξει, θα σου πω τι γίνεται. Ο κόσμος θέλει να βγει, βγαίνει, αλλά άκου το πρόβλημα ποιο είναι. Δεν ξοδεύει. Δεν έχει να ξοδέψει. Ναι. Δηλαδή αυτός που έκανε τη λεγόμενη ζημιά παλιά, έρχεται τώρα και πίνει ένα μπουκαλάκι. Μόνο. Και αυτός που έπαιρνε το μπουκαλάκι έρχεται τώρα και πίνει ένα ποτό. Έχουν πέσει τα πράγματα. Ναι. Κατάλαβες. Έχουν πέσει. Αλλά δεν πειράζει. Κινείται, για μας είναι το ίδιο. Εγώ δεν το εξετάζω αυτό. Εμένα έναν κόσμο να βλέπω και να χειροκροτάνε, να περνάνε καλά. Το ξέρω, μην ανησυχείς, το ξέρω. Για το χειροκρότημα κτλ. Τι να κάνουμε, έχουμε ρίξει όλοι, σε πληροφορώ, τις μετοχές μας, τα μεροκάματά μας. Έτσι, για να μην κρυβόμαστε. Έχουμε ρίξει όλοι, γιατί σου εξήγησα ότι μπορεί να είναι γεμάτο το μαγαζί, αλλά δεν ξοδεύει, δεν έχει ο κόσμος να πετάξει. Όπως παλιά η κάθε παρέα έκανε και το λογαριασμό της και τα λουλούδια της και αυτά. Τώρα πάτε καλά, μην παραπονιέσαι, πάτε πάρα πολύ καλά. Όντως πάμε καλά. Το ξέρω γιατί έρχομαι συχνά. Περιέργως καλά σε σχέση με τη γενική κρίση. Αλλά εντάξει, δεν είναι όπως και προ 4 και 5 χρόνια που ήταν τα πράγματα πολύ καλά πλέον στα κουζούκια τότε. Για πες μου αλήθεια, Γιάννη μου, από πού είναι η καταγωγή σου? Εγώ, το Λαγονίσι το ξέρεις? Πώς δεν το ξέρω, το Λαγονίσι δεν ξέρω. Είναι καταγωγή μου. Ανήκει στο χωριό μου, είμαι από τα Καλύδια, από πάνω που έχει τις υπέροχες ταβέρνες με το καλύτερο κρέας. Ναι, μη λες τέτοια γιατί... Εκεί πέρα, αυτό υπερηφανεύομαι για το χωριό μου πλέον. Είναι το καλύτερο μέρος για ψητό. Δεν μπορεί να μην σου λείπω, όσο παίρνει και νυχτώνει. Είσαι κάτι που σκοτώνει, ένας που δεν πληγώνει, ένα που αναστατώνει, πάθος που να απογειώνει. Απ' το βορρά με γυρί τον νόμο, μαμάκια πας αγορίκα το δρόμο, αυτός ο δρόμος μια πιτάνε επιστροφή. Εκεί που νιώθω μαύρο κέλι, με ένα τηλέφωνο σου βάλει. Μπαίνω στα μάξι για να έρθω πάλι εκεί. Τόσες στροφές κι όλα μου φαίνονται ευθεία. Μακρύς ο δρόμος και δεν βγάζει πουθενά. Τόσα χιλιόμετρα για μια μόνο κυρία. Πάνω που φτάνω
έρθω πάλι μακριά από τώρα μέχρι το μάτι να μ' αγαπάς σε βρήκα τον νόμο αυτός ο δρόμος γράφει πάνω επιστροφή εκεί που νιώθω μαύρο χέρι με ένα τηλέφωνο σου βάλει μένω στα ταξί για να έρθω πάλι εκεί. Αλλά θέλω κι άλλα κάνω πώς να σου πω. Έλεγα θέλω να κάνω να σου παραδοθώ. Μα είναι τώρα άλλο να αλλάξω χαρακτήρα. Θα πάω κατά λόγια γύρω σου πω. Θα πάω σωστός με το αστέλιο. Έλα εδώ Άννα, το αστέρι σου. Άννα Μαρία λέτε. Έξω φύριξα η ένας κι όμως με εσένα μέσα σ' αυτό το σφαίρι εκεί μέσα το φως σου και το φως χορεύουν γύρω μας απίστευτος ο κόσμος και ο χαρακτήρας μας. Θέλω κι άλλα κάνω και θα σας ζω. Λάθη σωστά και πάλι δεν ανέβω. Ξημερώματα στον δρόμο ρίχνουμε το κύριο. Πιάνω τον εαυτό μου και κάνω το μυαλό μου. Πάμε! Για το κομμάτι σου πω. Έξω μεσαία κι όμως μέσα μέσα σ' αυτό το σπίτι εκεί μέσα το φως σου και το φως χορεύουν γύρω μας απίστευτος ο κόσμος και ο χαρακτήρας μας απίστευτος ο κόσμος και ο χαρακτήρας μας. Αμέ. Εγώ δεν είμαι. Για πες μου λίγο, πώς ξεκίνησες, από ποια ηλικία ξεκίνησες να τραγουδάς? Εγώ είμαι απόγονος Ναι. της οικογένειας Κόλια, των οποίων όλα τα αδέρφια ήταν τραγουδιστές. Ο πρώτος ήταν ο μπαμπάς μου, ο αδερφός του άλλος και ο άλλος, και ο πιο μικρός ήταν μια πολύ μεγάλη φίρμα της εποχής που δυστυχώς χάθηκε πρόωρα με ατύχημα σαν τον Παντελίδη περίπου. Ναι, Λεγόταν Κώστας Κόλιας και είχε τραγουδήσει «Ερώτα μου αγιάτρευτε». Αυτός ήταν ο θείος μου, από τις μεγαλύτερες φωνές της εποχής. Αν ζούσε θα ήταν top αυτή τη στιγμή. Ήτανε top, αλλά δεν προλάβε να το. Οπότε το έχετε στο αίμα σας, το έχει η στο αίμα οικογένειά μας, σου. είναι στην οικογένειά μας. Και τι Ήταν σου αδερφός του πατέρα μου, Ναι. θείος μου πρώτος. Το έχουμε στην οικογένειά μας και κατάγαμε από εκεί, από τα Καλύδια. Και τι σου λέγανε, δηλαδή σε ποια ηλικία σε βάλανε στο τραγούδι, ή άρπαξε ξαφνικά το μικρόφωνο και είπες, ξέρεις, εγώ θα τραγουδήσω? Από τότε που χάθηκε, ήμουνα 15-16 χρονών, με παίρνανε οι φίλοι του. Πήγαμε σε μια ταβερνίτσα με μουσική. Ρε Γιάννη, πες μας ένα τραγούδι. Πες μας ένα τραγούδι και ξαφνικά. Δεν με αφήνανε να ησυχάσω. Εγώ ξεκίνησα επαγγελματικά 5 χρόνια μετά του θάνατου. Δηλαδή, αυτό συνέβη το 80.
Εγώ ξεκίνησα το 1985. Και... Με δίσκο δικό μου στην Πολυφών. Είχε ένα τραγούδι «Αν δεν καπνίσω και αν δεν πιω και αν δεν ξενυχτήσω». Αμούστακο παιδί τότε που λέει ο λόγος. Και από τότε ανελιπώς μέχρι σήμερα, 31 χρόνια, 32, είμαι πολύ καλά. Στη νύχτα, είμαι στην πιάτσα. Στην πιάτσα και έχεις πάρα πολλά χρόνια ακόμη μπροστά σου. Και πότε έκανες τη μεγάλη σου επιτυχία, πότε την έκανες έτσι, πότε... Άμα σου πω ότι ο πρώτος δίσκος τότε έκανε πολύ μεγάλη επιτυχία, πήγαινα αμούστακο σουλοπεδάκι, πήγαινα μονοήμερο εξτρά, ξέρω εγώ, στην Ιρεμβέργη, στο Μόναχο, σαν Γερμανία, φίρμα. ναι. Όπως πάνε όλοι, πήγαινα και εγώ σαν φίρμα. Το ξέρεις ότι είμαι από Ιρεμβέργη, Εκεί πήγα. Το πρώτο μου εξτρά εκεί ήταν. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, εκεί πήγα το πρώτο μου εξτρά, στην Πλάκα τότε, ένα μαγαζί εκεί. Λοιπόν, και τραγουδούσες και γινόταν χαμός εκεί πέρα και ξαφνικά σου έρχεται... Μετά έκανα τους δίσκους μου τον ένα πίσω από τον άλλον. Έκανα μεγάλο σουξέ μετά πάλι το 92 με το Μαγνητόφωνο. Ένα τραγούδι που μου είχε δώσει ο Σταύρος ο Φωτιάδης. Να μου τραγουδήσεις κάτι, ακαπέλα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Είχε κάνει τότε το σουξέ. Αν σου είπανε πως είμαι έτοιμο θάνατος, σε γελάσανε. Είμαι αθάνατος. Μια ζεμπεκιά. Και μετά ούτω καθεξής, δίσκους και φτάσαμε, είπα το ένα μπουκάλι Τζόνι. Και μετά Τζόνι. Προ λίγα χρόνια μην τη φυλάς μπροστά μου και τα λοιπά. Ναι. Τώρα είμαι στη Μήνος. Ναι. Έχω κάνει ένα πολύ καλό δίσκο και λέει σου χρωστάω μια εκδίκηση εσένα. Τι εκδίκηση μου χρωστάς. Και περιμένω την κατάλληλη στιγμή. Θεέ μου. Θα κάνω όλα αυτά που έκανες σε μένα να έρθεις στη θέση μου μία φορά κι εσύ. Παναγία μου, προφητικό. Προφητικό. Και είμαστε σε αυτή τη φάση, τώρα είμαστε εδώ στο Premiera Stage. Μια χαρά και χαίρομαι. Συγκρού, 228 στην Καλυθέα. Πριν να θυμάμαι καλά, ήσουν στο Ρόδον πριν. Και εκεί γίνονταν χαμός με τα λουλούδια όμως. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πολλά χρόνια εδώ στη Συγκρού εγώ. Και στην παραλία κάτω και στο Βαρέλι και στο Αχίλιο και στο... Ιφηγένεια λέγονταν απέναντι ένα μαγάζι. Και στο Αθήνα που είναι το υπόγειο του σημερινού Καραμέλα. Το υπόγειο που αλλού θα πήγαινε, ναι. Το Ρεγκίνα, έχω πέμπαση με το να σου πω τώρα. Είμαι της πιάτσας της Αθήνας πάρα πολλά χρόνια. Δεν υπάρχει μαγαζί. Το ξέρω, μα γι' αυτό ήρθα εδώ, δεν κατάλαβες. Δεν υπάρχει ξέρω που πάω. Δεύτερο, ας πούμε, λαϊκό που να μην έχω τραγουδήσει. Εγώ δεν είμαι κανένας, μάρτης μου είναι άλλος, ο άνθρωπος, ο λογικός, είναι τύπος λαϊκός. Πάμε! Στο πανίγο και στην κυβέρνηση, η μόνη εξεπιλήση, θα σου ζητήσουν αγγλικά, θα σε ευθύς πλαϊκά, θα σου κανείς ομονία πέρα, έσπαιτα όλη μέρα, να το ξέρεις καλά, στο φινάλε απολά. Πάμε! Αν δεν είμαι κανένας, μάρτης μου είναι άλλος, ο άνθρωπος ο λογικός, είναι τύπος λαϊκός. Αν δεν είμαι κανένα, μάρτια μου αφιέρωνε, στην καρδιά και ποιος αρέσει, σ' αγαπάω μέχρι να δείξει. Σήμερα το βρίσκαμα, αν μέσα βρίσκαμα, γυναίκα του ζυγιού και παρακαλώ. Εδώ σήμερα το βρίσκαμα, αν μέσα βρίσκαμα, γυναίκα του ζυγιού, σε παρακαλώ. Αποφασίσε, τι δεν να κάνεις, αποφασίσε, ένας με πέθανες, γιατί συμβεί παρά.
και το δυο, σε παρακαλώ. Δεν σου βάλω το πίσω, αλλά να σου πίσω, είναι για το δυο, σε παρακαλώ. Να σου πω, τι έχεις τώρα στα σχέδιά σου, τι δίσκο, τι σκοπεύεις? Κάνω κάτι πολύ καλό, δεν θέλω ακόμα να το πω. Θα κυκλοφορήσει μετά τις γιορτές. Αμάν, πια αυτή καλλιτέχνης, δεν θέλω να το πω, δεν θέλω να το πω. Ναι, Πες ακόμα κάτι στο κι στούντιο, εσύ πια, Εδώ έφυγα από το στούντιο, έκανα τόσο κόπο, ήρθα εδώ πέρα. Όχι ότι δεν μ' αρέσει, να πω την αλήθεια. Τι μπορεί να πει στο σλόγγαν, και να σου βγει άλλο Ωραία, τραγούδι. πες μου μια λέξη που έχει μέσα, μόνο. Όχι, δεν λέω τίποτα. Δεν λες τίποτα. Άσε να βγει με το καλό, να βγει ολοκληρωμένο. Ωραία, οπότε θα κάνεις και τον άλογο βίντεο κλιπ, φαντάζομαι. Έτσι. Θα σε καλέσω, θα παίξουμε στο ένα, θα είσαι εσύ. Ναι, και ναι. θα φεύγεις με ένα Κοίτα να δεις τι μουστάκι. καλλιτέχνης είναι τώρα, τι μου κάνει τώρα. Έχει αρχίσει, πλάσε λίγο το ρόλο. Και θα Ναι. σκάγω μύτια σου. Ναι. Με σκάφος θα σε πάρω. και με σκάφος, ναι. Θα σε κλέβω. Ναι, Κάτι τέτοιο. κάτι τέτοιο. Πολύ καλό. Λοιπόν, πλάκα Ωραία. που κάνουμε έτσι. Ναι, εννοείται ότι κάνουμε πλάκα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ που μας δέχτηκες ευχαριστώ. σήμερα εδώ. Είσαι πολύ καλή στη δουλειά σου. Α, Πολύ όμορφη. ευχαριστώ να το πολύ. πούμε και αυτό στον κόσμο. Ευχαριστώ. Και εσύ επίσης. πιθανότερα. Και θα πάω, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πάω τώρα κάτω και θα σου πετάω, ξέρεις, θα σου πετάω. Λουλούδια. Αυτό που κάνει όλος ο κόσμος. Τι άλλο να κάνω. Λοιπόν, σε ευχαριστώ, να σηκωθείς. φιλάκια. Να είσαι καλά. Να σηκωθείς και να χορέψεις. Θα Ένα σηκωθώ. ωραίο φτετέλι. Έτσι που θα σου Εντάξει. πω, ένα ωραίο ζεμπέκι. Οκ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Γεια Λοιπόν, σας. γεια σας. Λοιπόν, γεια σας από μένα και σήμερα εδώ πέρα, Δευτέρα. Μην ξεχνάτε, θα τα πούμε πάλι την επόμενη εβδομάδα, Δευτέρα πάλι στις 10:30 στην εκπομπή μεταξύ μας. Φιλιά, γεια σας. Εσύ νομίζεις πως μπορείς να κάνεις τη μαγεία σου, εμένα να κατηγορείς στα λάθη τα δικά σου. Εσύ νομίζεις πως μπορείς σε μένα να τη δοκείς, δεν κατάλαβες. Εγώ δεν είμαι από εκείνα τα παιδιά που τα κοιτάζεις με τους σοβετέμιλια. Εγώ να ξέρεις δεν σηκώνω και πολλά, γιατί μ' αλέγεις και δεν πέφτω και μίλω. Δεν κατάλαβες κι άλλα. Εγώ δεν είμαι από εκείνα τα παιδιά που τα κοιτάζεις με τους σοβετέμιλια. Εγώ να ξέρεις δεν σηκώνω και πολλά, γιατί μ' αλέγεις και δεν πέφτω και μίλω. Δεν κατάλαβες κι άλλο. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.